Δηλαδή, κανονικά αυτοί οι πληθυσμοί να φύγουν στην Τουρκία. Δεν φύγανε, μείναν εδώ. Το 1940, όταν μπήκαν το πρόσχημα, ένα από τα προσχήματα της Ιταλικής επίθεσης κατά της Ελλάδας ήταν η απελευθέρωση της Αμμουριάς. Δηλαδή, η Αλβανία είχε ενωθεί με την Ιταλία σε προσωπική βάση. Οπότε ο βασιλιάς της Ιταλίας είχε αναλάβει. Ήταν προστάτης του αλβανικού πληθυσμού. Το λέτε πάρα πολύ ωραία. Αν ήσασταν φοιτητής μου κάποτε, θα σας έλεγα εντάξει, τελειώσαμε. Πήρατε 10, φεύγετε. Λοιπόν, ακριβώς έτσι. Ήταν ακριβώς προστάτης των ομοεθνών των Αλβανών υπηκόων. Αυτό ήταν. Και αυτή ακριβώς ήταν το πρόσχημα της Ιταλικής. Γι' αυτό και η Ελλάδα ορθώς είχε θεωρήσει την Αλβανία εμπόλεμη δύναμη. Και υπήρχε αυτό το εμπόλεμο. Το οποίο το είδε ποιος άλλος, ο Καρόλος Παπούλης. Ο Γιώργος Οικονομίδης πλέον. Ναι. Ο φίλος μου ακαδημιός. Ο Μακαρίτης αναισθήθη. Τώρα, οι τσάμιδες αυτοί έχουν καταφύγει τώρα στην περιοχή της Μουζακιάς, κατά βάση. Γιατί, προσέξτε, αν είχαν μια ιδεολογική βάση, δηλαδή ήταν, εθνικούς σοσιαλιστές, αυτό είχε μια λογική. Δηλαδή, όταν μπήκαν οι Ιταλοί ήταν φασιστές, όταν μετά έγινε το ΕΑΜ ήταν κομμουνιστές. Και τελικά πήγανε στη Μουζακιά. Αυτοί τώρα, επειδή ήταν γεωκτήμονες μεγάλοι και ισχυροί, διεκδικούν τις περιουσίες. Και επειδή είναι Αλβανοί και είναι πονηροί και είναι και ικανοί, μπορούν να τις πάρουν στις περιουσίες πίσω και να αποκτήσουν μεγάλη οικονομική. Μπορούν, διότι με την υπογραφή της Λισαβόνας αναγνωρίσαμε τη Χάρτα Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, για το οποίο αγωνίστηκαν οι Σλοβάκοι. Οι Σλοβάκοι αγωνίστησαν να πάρουν την εξαίρεση και την πήρανε. Εμείς δεν διεκδικήσαμε τίποτα. Η Καραμαλής, Παπανδρέου and Company και ο κύριος Καρατζαφέρης ήτανε κατά. Αλλά ακούσατε κανένα να λέει οι λύθοι θα σας πάρουν με αυτές τις διατάξεις που ψηφίζετε σήμερα τα δύο κόμματα στη Βουλή με τη συνθήκη της Λισαβόνας, θα σας πάρουν οι τσάμιδες πίσω αυτά που κατασχέσατε χωρίς να αποζημιώσουν τις οικογένειες των νεκρών. Όπως το λέτε ακριβώς. Υπάρχει όντως η κατάσχεση, αλλά υπήρχε μια οικονομική αξίωση θυμάτων των σφαγών που έκαναν στην κατοχή και μετά οι τσάμιδες. Λοιπόν, ενώ δεν έχει πληρωθεί μια δραχμή στις οικογένειες των σφαγμένων, των σκοτωμένων, αυτών που κάψαν τα σπίτια από τους άμυδες, τώρα θα έρθουν και θα πούν: τα ανθρώπινα δικαιώματα μου τα καταπάτησες, πήρε την περιουσία μου, φέρτε πίσω. Και θα την πάρει. Αλλά το θύμα των σφαγών δεν θα πάρει φράγκο. Αυτά τα πέτυχε το πολιτικό σύστημα, κύριε Χατζάρα, το πολιτικό σύστημα τα πέτυχε. Το καθεστώς. Αυτοί είναι. Όλοι τους είναι στον κόλπο. Κοιτάξτε, και προσέξτε, οι τσάμιδες έχουν μεγάλες περιουσίες. Γιατί σας είπα, ήταν γεωκτήμονες. Και είναι καλές περιουσίες. Οι καλοί γη. Βέβαια, ναι, γιατί αυτή ήταν. Δηλαδή η Οθωμανική Αυτοκρατορία έδινε. Κοιτάξτε, οι Τούρκοι δεν δίνανε συντάξεις. Δίνανε γη. Ναι, αλλά ξέρετε, εδώ υπάρχει ένα άλλο πράγμα του άθλιου, του βρωμερού ελληνικού κράτους που αναγνώρισε τα χοντζέτια ως τίτλους ιδιοκτησίας. Διότι και οι Αλβανοί, οι τσάμιδες εκεί, χοντζέτια έχουν. Δηλαδή τίτλους παραχώρησης. Ναι. Διότι σύμφωνα με το Βυζαντινό και το Οθωμανικό στη συνέχεια δίκαιο, ο πολίτης, ο άνθρωπος δεν έχει ιδιοκτησία γης, την έχει ο Θεός, ο οποίος τη δίνει μόνο στο Σουλτάνο, ο ελαίο Θεού. Άρα ο Σουλτάνος που είναι ο κύριος της γης εκχωρεί την χρήση, την ομή της γης για ένα ορισμένο χρόνο σε οποιοδήποτε αξιωματούχο, πολίτη κλπ. Επειδή ελαίο Θεού έχει το δικαίωμα αυτό, λέει πάρε 400 στρέμματα, πάρε. Αλλά το χοντζέτ λοιπόν από την ουσία του δεν είναι τίτλος κυριότητας, είναι τίτλος νομής. Σου δίνει το δικαίωμα να εκμεταλλεύεσαι μια γη. Το άθλιο ελληνικό κράτος, για να καταπέτηση των φιλελλήνων, Άγγλων και λοιπόν, οι οποίοι ήρθαν και αγόρασαν την Αττική, Φίνλεϊ ας πούμε, και άλλοι αξιωματούχοι του διεθνούς κινήματος, καταλάβαν το λόγο, για να το πουλήσουν, για να το αγοράσουν, έπρεπε να αναγνωρίσει ως τίτλους κυριότητος τα χοντζέτια και τα αναγνώρισε.